love with your body. Λοιπόν, η φάση σήμερα είναι δύσκολη γιατί πάμε στο Color Day Festival, συνεργαζόμαστε με το efood.gr και πάμε για γύρισμα και παρουσίαση. Υπέρλαμπρη, έχω βαφτεί, έχω πατήσει στόκο γιατί πίστευα ότι θα με καίει ο ήλιος και ήλιος γιοκ. Η φάση είναι μόνο συννεφιά και βροχή, αλλά δεν μασάω ούτε τσίχλα. Πάμε λίγο, σήμερα βλογγάρουμε ελληνικά, στηρίζουμε ελληνικά προϊόντα, άκυρο. Τα λέμε σε λίγο μέσα στο gate, τα φιλιά μου, την αγάπη μου. Και ναι, φτάσαμε. Παίζει μια βρωμιά μπροστά στο μπαρμπρίζ και παίζει και η ελοκαθαριστήρας. Καλή φάση. Εδώ είμαστε. Πάω να παρκάρω, μπαίνουμε μέσα. Έχω ήδη το πάσο μου, το οποίο είναι, κρατήστε λίγο σταθερά την υπομονή σας. Να με. Μπήκαμε. Και μαζί με το τυρίου. Καλά είμαι, πώς σε λένε? Με λένε Τόνια και είμαι καλά. Και πώς λέγεται το vlog σου? Το vlog είναι Τόνια Κούμπε το κανάλι. Ποιο? Το vlog λέγεται... Κοίτα εκεί ποιοι έρχονται. Ποιοι έρχονται, θα κάνουμε χαμό. Πίσω, πίσω, δείτε. Line up τους έχω έτσι, μπαλίτσα, παίξε, 1-2, 1-2. Άλλο που πάμε? Δεν θα πάω. Καλή αργή, καλό τέλος. Θεός, Πάνος Μουζουράκης μόνο, με τρέλα. DJ Robin, turn it back, turn it back, turn it back. Turn the shit back, yo. Ladies and gentlemen, are you having a good time? Are you having a good time? Come on there, festival, you're fucking amazing right now, right here. I go by the name Steve. That's my DJ Robin. Make some noise for yourself. Finally outside. I'm heading to eFood so I can take my backstage pass and I continue shooting guys for you. Και εγώ θέλω και εγώ. Τι κάνετε? Βρέχει βροχή. Ο Στέργιος από την Ελαφώνησο. Ο Στέργιος από την Ελαφώνησο, πρέπει εδώ. Με το φώτο μου. I'm vlogging him vlogging. Yeah, she's ready. Cheers, baby. Yeah. How you doing? How you doing? How you doing? I'm set. Εκπληκτικό. Τραβάει, τραβάει. Λίγο creepy, γιατί αυτή είναι φίλη μου. Ναι, περήφανη, περήφανη. Ετοιμάζομαι για το επόμενο που πείζεις. Ακούμε το Steve, το φίλο μου. Πάμε να τον βρούμε μετά. Σιγά μην θα σας πάρω μαζί. Το στέλνω! Πού να το μανάρι! Σπάσε το κορμί σου, θα σου πάρω άλλο! Αυτή την κοπέλα τη λένε Κούμπα, φίλε! Γιατί είμαστε παντού!
Γιόλο. Έχω φάει κιόλας. Είμαι κυρία. 5-4 στο 1 με παγίδες. Εντάξει, Λοιπόν, μου λέει ο Εξυπνάκιας στο δικό τους vlog, μαύλα βίντεο. Εγώ σε ακολουθώ, εσύ καν. Και του λέω challenge accepted, να το δω. Και τελικά Τελικά ακολουθιόμαστε. Μπράβο. υπάρχει αγάπη. Χάρηκα, Hashtag Τόνια. Όλε. Γι' αυτό να έρχεστε στα φεστιβάλ, γιατί η φάση είναι γνωριμίες. Τον θέλω. Είμαι ελεύθερη, με θες. Ναι, γιατί όχι, εγώ είμαι φαντάρο. Θέλω πιο πολύ πάθος, λίγο το πουλάω. Είμαι φαντάρος και δεν θέλω να ανοίξω λιθασμένο. Ναι, σωστό. Γιατί οι φαντάροι λένε ότι είναι πολύ τέτοιοι. Πού είναι ο καμεραμάν μου? Πού είναι τα φώτα μου, πού είναι οι λιμουζίνες μου, δεν είμαι μια στάρ εγώ. Αλέξ! Αλέξ! Χάσαμε την κάμερα. Αλέξ! Mayday, πού είναι η κάμερα. Κάτι πανικοβλητό. Γιατί δεν έχω καμεραμάν? Δεν είμαι σιουρ. Εγώ δεν τραβάω μόνος μου, ντροπή. Α, πιο καλό πλάνο. Κοίτα με. Γιατί πιάνει και δικό σου? Γιατί είσαι ωραίο μωρό. Ωραίο μωράκι. Έχετε όλοι χρώμα! Βραχιολάκια έχετε! Κίτρινο, κόκκινο, μπλε, πορτοκαλί. Μίλα μου λίγο για το πώς περνάς. Είναι φανταστικά. Είναι η πρώτη μου χρονιά στο Color Day και πραγματικά μου αρέσει πάρα πολύ το κλίμα. Γιατί δεν είσαι συγχρονιστός σαν και εμένα. Γιατί δεν είσαι χρωματιστός σαν εμένα. Δεν είμαι γιατί ακόμα δεν έχω κατέβει κάτω, θα κατέβω τώρα. Να έρθεις να μας βρεις, είμαστε στο Βάδος Κήπος. Ένα μόβ μαλλί ακολούθα. Μόβ. Δεν το λες και μόβ ακριβώς. Το όνομά σου. Μαρία. Μ' αρέσει ξανά έρθεις στο Color Day Festival. Όχι, πρώτη φορά έχω. Και πώς σου φαίνεται. Σπέσιο, πολύ ωραία. Χαμούλης. Η πηγή του κακού, παιδιά. Crazy people, my kind of people. Νομίζω τον βρήκα, τον άντρα της ζωής μου. Είναι ο σάντουιτς, ο μπέργκερ. Εντάξει, και εσύ ωραίος είσαι, εντάξει. Φίλε, follower, subscriber και η Τσουπ ένα μοναχικό αγόρι. Μία λιβελούλα. Πώς σε λένε? Γιάννης. Πώς? Γιάννης. Γιάννης, 2 φορές θα το καρέτα. 3. Τέλεια, 3 γιατί μπορείς. Ρε, δεν έγραφε τόση ώρα. Σας άκουσα, σας μιλάει περά. Παλιόμηνα. Είμαι ροζ. Είσαι μονόγερος. Θα μπορούσε να είναι και μονόγερος. Συγγνώμη, μπαμπά. Τι φάση κουραστήκατε. Ηθικόν. Ακρεότατο. Ηθικόν. Ναι. Το κορμί μου το βυθίσιο το έχω φτιάξει με παστίτσο και πίτσες και ντόνατς
Μιχάλης.